Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο με συνταγές για το Air Fryer. Καθώς βρισκόμαστε στην περίοδο της νηστείας, θα σας παρουσιάσω 4 νηστίσιμες γαλλικές συνταγές και μία μη νηστίσιμη, τη συνταγή της τελευταίας στιγμής. Ας δούμε λοιπόν αρχικά ποια εργαλεία θα χρειαστούμε για την τέλεση συνταγών ζαχαροπλαστικής στο Air Fryer. Όντας αρχάριος στη ζαχαροπλαστική, χρησιμοποίησα μόνο τα απολύτως απαραίτητα, τα οποία είναι ένα σύρμα ζαχαροπλαστικής για το ανακάτεμα των υλικών. Εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μιξεράκι. Πολύ βασικό είναι να έχουμε μια φόρμα για κέικ, είτε στρογγυλή είτε ορθογώνια, μέγιστης διαμέτρου 21 εκατοστών εάν έχετε τη φριτέζα τεφάλι Zefrain Grill XXL που έχει κάδο χωρητικότητα 6,5 λίτρων, ή αλλιώς για μικρότερες φριτέζες θα σας προτείνω να μετρήσετε τις διαστάσεις του κάδου προτού προβείτε σε κάποια αγορά. Επίσης, καθώς η ζαχαροπλαστική είναι θέμα ακριβίας, όπως λέει και η μητέρα μου, θα χρειαστούμε ένα ογκομετρικό δοχείο. Σε περίπτωση που δεν έχουμε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το δοχείο του αποχυμωτή σας, του στίφτη, και μια ζυγαριά ηλεκτρονική, η οποία θα μας λύσει τα χέρια όσον αφορά το βάρος των υλικών μας. Εάν έχουμε σωστές αναλογίες των υλικών, θα έχουμε και μια πολύ καλή συνταγή, μια πετυχημένη συνταγή. Ξεκινάμε λοιπόν με το cake μπανάνας, μια πανεύκολη και πεντανόστιμη συνταγή, η συνταγή της τελευταίας στιγμής που σας έλεγα στην αρχή, και παρόλο που δεν είμαι φαν των γλυκών με μπανάνα, αυτό εδώ είναι ότι έχει απομείνει από χθες το βράδυ. Θα χρειαστούμε 3 μπανάνες, ώριμες, αρκετά ώριμες. Γι' αυτό το λόγο έκανα και αυτή τη συνταγή, διότι είχα 3 μπανάνες οι οποίες, εάν δεν χρησιμοποιούνταν, θα πήγαιναν στο κάδο και είναι κρίμα. Τοποθετούμε ένα μεταλλικό μπολ στο μάτι της κουζίνας, ρίχνουμε το βούτυρο και ζεσταίνουμε σε χαμηλή σκάλα ώστε να αρχίσει να λιώνει το βούτυρο. Καθαρίζουμε 3 μπανάνες, τις τοποθετούμε στο μπολ και με ένα πιρούνι τις λιώνουμε και ανακατεύουμε τα 2 υλικά. Προσθέτουμε μία πρέζα αλάτι, τη μαγειρική σόδα και ανακατεύουμε ξανά. Τώρα τοποθετούμε το μπολ στη ζυγαριά μας ώστε να προσθέσουμε 100 γραμμάρια ζάχαρη, ...200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας και 2 αυγά. Ανακατεύουμε καλά όλα τα υλικά μας και αφού λαδώσουμε το ταψάκι ή τη φόρμα κέικ με ένα πινέλο, προσθέτουμε αλεύρι, πασπαλίζοντας παντού, ακόμα και στα πλωτικά τυχώματα, ώστε να μην κολλήσει το κέικ και να το βγάλουμε με ευκολία. Τοποθετούμε τη φόρμα στο air fryer και ψήνουμε για 30 με 40 λεπτά στους 170 βαθμούς Κελσίου. Στο ενδιάμεσο ανοίγουμε τον κάδο της φριτέζας και ελέγχουμε την κατάσταση του κέικ μας. Εδώ βλέπουμε στο μπροστινό μέρος έχει αρχίσει να φουσκώνει απότομα και έχει πάρει αυτήν την περίεργη μορφή, την οποία θα δούμε και στα υπόλοιπα γλυκά που έφτιαξα, αλλά δυστυχώς δεν έχω ιδέα τι μπορεί να προκάλεσε αυτή την παραμόρφωση σε εκείνο το σημείο. Αν έχετε κάποια ιδέα για το τι μπορεί να έκανα λάθος, γράψτε μου στα σχόλια και θα σας είμαι ευγνώμων. 2 λόγια τώρα για την κατανάλωση ενέργειας στον Air Fryer. Χρησιμοποιώντας μια έξυπνη πρίζα, υπολόγισα την κατανάλωση της ενέργειας για το ψήσιμο του cake μπανάνας και το αποτέλεσμα για 40 λεπτά ψησίματος στους 170 βαθμούς Κελσίου είναι 0,49 kWh, το οποίο είναι το μισό από ό,τι θα κατανάλωνε ένας σύγχρονος συμβατικός φούρνος για τον ίδιο χρόνο και θερμοκρασία ψησίματος. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα τις νηστίσιμες συνταγές με ένα κέικ λεμονιού με γλάσος ζάχαρης. Και ειδού οι πρώτες εντυπώσεις. Πραγματικά πεντανόστιμο. Θα χρειαστούμε τα υλικά που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη μας. Για το ξύσμα λεμονιού τοποθετούμε αρχικά τα λεμόνια σε ζεστό νερό, ώστε να λιώσει το κερί που ίσως έχει τοποθετηθεί στο εξωτερικό τους για να τα κάνει να γυαλίζουν. Καλό θα είναι να χρησιμοποιήσουμε λεμόνια βιολογικής παραγωγής. Τα καθαρίζουμε με χαρτί κουζίνας και ξύνουμε στον τρίφτη.
Ύστερα στίβουμε τα λεμόνια, αφού θα χρειαστούμε 200 ml χυμό. Μετά ζυγίζουμε τα απαραίτητα υλικά όπως 260 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, σουρώνουμε το χυμό λεμονιού και το ρίχνουμε στο μπολ. Ανακατεύουμε και ύστερα προσθέτουμε τα 200 ml ελαιόλαδο, ανακατεύουμε ξανά. Τώρα θα παρασκευάσουμε το τρίμα αμυγδάλου, τοποθετώντας 40 γραμμάρια αμύγδαλα στο blender για 10 δευτερόλεπτα μέχρι να γίνουν αρκετά ψιλοκομμένα. Τέλος προσθέτουμε το ξύσμα λεμονιού και ανακατεύουμε καλά μέχρι να ομογενοποιηθεί το μείγμα μας. Λαδώνουμε τη φόρμα cake, πασπαλίζουμε με λίγο αλεύρι και ρίχνουμε τη ζύμη μας. Πολύ προσοχή με το αλεύρι, καθώς δημιούργησε ένα μικρό χάος στην κουζίνα με το αλεύρι που έφτασε κυριολεκτικά μέχρι την οθόνη του κινητού που χρησιμοποιώ ως κάμερα. Στο πρώτο άνοιγμα οπτικά το κέικ δεν φαίνεται πολύ όμορφο. Ελέγχουμε τοποθετώντας τη λάμα ενός μαχαιριού στο κέντρο του γλυκού. Εάν είναι υγρή, σημαίνει ότι θα χρειαστεί περισσότερο χρόνο ψησίματος. Έχει αρχίσει περιμετρικά να σκάει, γι' αυτό το λόγο τοποθέτησα αλουμινόχαρτο στο πάνω μέρος ώστε να μειώσει τη θερμοκρασία στην πάνω πλευρά και συνέχισα το ψήσιμο. Για την παρασκευή του γλάσου θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, την οποία ανακατεύουμε με 40 ml νερού. Αφού ξεφορμάρουμε το κέικ μας, ρίχνουμε το γλάσο περιμετρικά. Δυστυχώς μεγάλο μέρος του γλάσου πέρασε μέσω της σχισμής που δημιουργήθηκε από το μαχαίρι στο κέντρο, καθώς χρησιμοποίησα πολύ μεγάλο μαχαίρι για να ελέγξω την κατάσταση του κέικ. Ιδανικά ελέγχουμε την κατάσταση ψησίματος καρφώνοντας μία δοντογλυφίδα στο μέσο του γλυκού. Και τέλος έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Το κέικ βγήκε πεντανόστιμο, ζουμερό και θα το ξαναφτιάξω. Τώρα θα φτιάξουμε μια νηστίσιμη σοκολατόπιτα με σιρόπι. Εδώ είχαμε αστοχία στην Παρασκευή καθώς τελείωναν οι μπαταρίες της ζυγαριάς και είχα εσφαλμένες ενδείξεις βάρους των υλικών. Τοποθετούμε σε ένα μπολ το ξύδι, το ελαιόλαδο, τη ζάχαρη, το κακάο και το αλεύρι και ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας και ανακατεύουμε ξανά. Όπως πάντα ρίχνουμε το γλυκό στην πασπαλισμένη με αλεύρι φόρμα. Αυτή τη φορά τοποθετώ από την αρχή αλουμινόχαρτο για να μην έχουμε το πρόβλημα που είχαμε με τα υπόλοιπα γλυκά. Αλλά και πάλι θα δούμε αργότερα ότι το γλυκό έχει αρχίσει να φουσκώνει δυσανάλογα. Ψήνουμε όπως και τα υπόλοιπα γλυκά στους 170 βαθμούς, αυτή τη φορά για 45 με 50 λεπτά και στο ενδιάμεσο φυσικά απαιτείται να ελέγξουμε την κατάσταση ψησίματος. Για το σιρόπι θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια μελάσα, 40 γραμμάρια κακάο και 130 ml νερό. Ανακατεύουμε το μείγμα σε ζεστό μάτι και τέλος σιροπιάζουμε τη σοκολατόπιτα ζεστή μόλις την βγάλουμε με το χλιαρό σιρόπι. Το αποτέλεσμα οπτικά μπορεί να μην είναι τέλειο, αλλά για πρώτη φορά θεωρώ ότι είναι αρκετά ικανοποιητικό.
Μια πολύ γρήγορη παρασκευή είναι μπράουνι με χουρμάδες που προτείνω ανεπιφύλακτα σε όσους κάνουν δίαιτα με χαμηλές θερμίδες αλλά δεν θέλουν να αποχωριστούν εντελώς στα γλυκά. Τοποθετούμε 200 γραμμάρια χουρμάδες σε ένα μπολ, ρίχνουμε ζεστό νερό για να μουλιάσουν και τους αφήνουμε για 2-3 λεπτά μέσα. Ύστερα τοποθετούμε τους χουρμάδες στο blender και τους αλέθουμε για 10 με 15 δευτερόλεπτα. Κατόπιν τοποθετούμε στο μπολ 75 γραμμάρια φυστικό βούτυρο, 40 γραμμάρια κακάο και τους λιωμένους χουρμάδες μας με λίγο νερό από αυτό που χρησιμοποιήσαμε για να μουλιάσουν. Ανακατεύουμε καλά και ρίχνουμε το μείγμα στη φόρμα ψησίματος, έχοντας πρώτα τοποθετήσει λίγο βούτυρο στον πάτο για να μην κολλήσει το γλυκό. Ψήνουμε στους 170 βαθμούς για 15 λεπτά και προσέχουμε ιδιαίτερα στο ξεφορμάρισμα, καθώς το γλυκό αυτό είναι αρκετά εύθραυστο θα έλεγα, αλλά απολύτως υγιεινό και γευστικό. Η τελευταία Παρασκευή που δοκίμασα και θα σας παρουσιάσω σε αυτό το βίντεο είναι vegan πασχαλινά κουλουράκια με ελάχιστη ζάχαρη. Έγιναν νόστιμα, αλλά προτού ξεκινήσετε θα σας πρότεινα να τα ψήσετε σε κανονικό φούρνο και όχι στο air fryer, καθώς η ποσότητα μπορεί να μπει στο κάτω του air fryer είναι πάρα πολύ μικρή. Χρησιμοποιούμε το ξύσμα από 2 πορτοκάλια, αφού πρώτα τα έχουμε βάλει σε ζεστό νερό και τα έχουμε καθαρίσει με χαρτί κουζίνας. Προσθέτουμε το κονιάκ, το ελαιόλαδο και ανακατεύουμε. Σε ένα μεγαλύτερο μπολ τοποθετούμε 250 γραμμάρια αλεύρι, μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder, και μισό κουταλάκι σκόνη μαχλέπι, καθώς και 2 κρυσταλλάκια μαστίχα σχείου, αφού τα έχουμε θρηματίσει πρώτα στο βουδί και έχουν μετατραπεί σε σκόνη. Ανακατεύουμε και προσθέτουμε τα υλικά του μικρού μπολ, συνεχίζοντας την ανάδευση με το σύρμα μέχρι να ομογενοποιηθούν όλα μαζί. Τέλος πλάθουμε με το χέρι το μείγμα και δίνουμε σχήμα στα κουλουράκια. Αυτή τη μικρή ποσότητα που βλέπουμε δυστυχώς έπρεπε να την ψήσω σε 2 δόσεις στο air fryer. Στην πρώτη δόση έψησα με λαδόκολλα και σχάρα και τα κουλουράκια έπρεπε να γυριστούν καθώς η κάτω πλευρά τους έμεινε άπιστη. Τελικά όμως έγιναν πολύ καλά από άποψη γευστικότητας. Στη δεύτερη δόση τα έπλασα σε διάφορα σχέδια και τα έψησα χωρίς σχάρα και λαδόκολλα. Έγιναν πάλι πολύ νόστιμα και δεν χρειάστηκε να τα γυρίσω, αλλά δυστυχώς η ποσότητα αυτή είναι πολύ μικρή, οπότε η φριτέζα αέρος δεν ενδείκνυται για να ψήσουμε πασχαλινά κουλουράκια. Συνοψίζοντας λοιπόν, φτιάξαμε γρήγορα και εύκολο πεντανόστιμο κέικ μπανάνας, νηστίσιμο κέικ λεμονιού με έδειρες δυσκολίας αλλά εξαιρετικής γευστικότητας, νηστίσιμη σοκολατόπιτα επίσης με μέτριας δυσκολίας αλλά όχι τόσο επιτυχημένο γευστικά, μπράουνι 3 υλικών με χουρμάδες, μια πεντανόστιμη συνταγή ιδανική για όσους κάνουν δίαιτα με χαμηλές θερμίδες και τέλος vegan πασχαλινά κουλουράκια, τα οποία βγήκαν με νόστιμα, αλλά θα σας πω ότι να τα ψήσετε σε σημαντικό φούρνο, καθώς το air fryer λόγω του μικρού κάδου του μπορεί να ψήσει πολύ μικρή ποσότητα. Γράψτε μου στα σχόλια ποια από τις σημερινές Παρασκευές σας άρεσε περισσότερο. Επίσης θα χαρώ να διαβάσω
προτάσεις και σχόλια για μελλοντικά βίντεο συνταγών στο Air Fryer και αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση, είμαι ο Αλέξανδρος και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!